Μπέργκιν Ντέος, Δέος, δηλαδή ελληνικά, από την Πένταγκον. Αν είσαστε της ελληνικής παραλλαγής, πραγματικά μην χάσετε αυτή την ευκαιρία. Δεν νομίζω ότι θα ξαναευρεθεί ποτέ. Δεν ξέρω τους λόγους που όθησαν την εταιρεία να ρίξει τόσο θαματικά την τιμή από την Μπέργκιν, αλλά είναι μια ευκαιρία που απλά δεν ξαναβρίσκεται. Λοιπόν, και μάλιστα τολμώ να πω ότι αυτός είναι και ένας από τους βασικούς λόγους που ξεκινήσαμε τη συνεργασία με την Pentagon, γιατί θεωρήσαμε ότι πρέπει οι πελάτες μας, οι πελάτες του Στεγόσαυρου που μας εμπιστεύονται τόσα χρόνια, εσείς που μας εμπιστεύεστε τόσα χρόνια, να έχετε πρόσβαση στην εταιρεία και σε τέτοιες ευκαιρίες. Λοιπόν, είναι ένα μπέρκιν που είναι αυτό που λέμε τόσο όσο από πλευρά μεγέθους. Είδα το φουσκωμένο καλά-καλά. Δηλαδή είναι 65 λίτρα που είναι η σωστή διάσταση για ένα φυσιολογικό άνθρωπο φυσιολογικής κατάστασης και όχι για ένα υπερκομάντο, απίθανο, ράμπο κλπ. Λοιπόν, ξεκινάμε από την πλάτη, έτσι όπως έχουμε πει πολλάκις, η πλάτη πονάει. Η πλάτη λοιπόν είναι με το σύστημα TBA, κάθε εταιρεία το ονομάζει διαφορετικά, αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι αυτό είναι tractable back σύστημα. Λοιπόν, το οποίο όπως έχουμε δείξει και σε άλλες εταιρείες μας επιτρέπει να ρυθμίζουμε την πλάτη καθύψως με αυτούς εδώ τους σημάντες, κάτω και πάνω, να τις φραγίζουμε από εκεί που θέλουμε. Και αυτό μας δίνει το πλεονέκτημα ότι μπορούμε να την ρυθμίζουμε ακόμα και εν κινήσει. Πολύ πολύ σημαντικό λοιπόν αυτό το στοιχείο. Μας δίνει ένα μεγάλο εύρος δυνατοτήτων. Έχει εδώ δύο πολύ ισχυρές βάρτες που ουσιαστικά σηματοποιούν τον μπέργκιν και πάνω σε αυτούς τους διαδρόμους, δυστυχείς διαδρόμους, τρέχει όλο το σύστημα πλάτης. Καταπληκτικό στη σύλληψή του σαν σύστημα και πολύ χρηστικό. Οι βραχίονες έχουν μόλ για να περνάμε υλικά ή τον ασκό μας ή οτιδήποτε. D-rings για να κρεμάσουμε υλικά. Έχουν σύστημα για το στήθος, ρυθμιζόμενο γιατί μπορούμε να το πάμε όπου θέλουμε. Ρυθμίζουν και κάτω. Και η ζώνη βέβαια είναι μια υπερπαραγωγή και από μόνη της. Η ζώνη μπορεί να αφαιρεθεί εντελώς για κάποιους που χρειάζονται να επιχειρήσουν κατά αυτόν τον τρόπο. Όλα έχουν όπως βλέπετε αυτό το πολύ παχύ, πολύ ισχυρό, αθρόδες, υδρόφοβο, αραχνοειδές, φυσιολογιδές υλικό. Αραχνοειδές τώρα μου έρχεται κόμμα γιατί το λένε Spider κάποιες εταιρείες σε αυτό το σύστημα. Λοιπόν, το οποίο πετυχαίνει είναι και από μέσα στην βραχή, είναι και εδώ. Εδώ μένει αεροδιάδρομος για τη σπονδυλική μασίνη. Αυτό λοιπόν το υλικό τι πετυχαίνει, με την κίνηση συμπιέζεται και επιταχύνει την κίνηση του αέρα. Άρα απομακρύνουμε πάρα πολύ πιο γρήγορα την υγρασία. Λοιπόν, νομίζω ότι εξαντλήσαμε το λίμα πλάτη, αλλά είναι από τα πάρα πολύ δυνατά στοιχεία. Προχωράμε λίγο να δούμε τι βλέπουμε από εδώ. Έχουμε το καπάκι, το οποίο καπάκι έχει πήγη ταχείας πρόσβασης από εδώ, στην οποία βρίσκεται μέσα και το κάλυμα διαβροχοποίησης. Θα το προτιμούσα σε άλλο χρώμα, αλλά προφανώς γκρι, γκρι. Λοιπόν, το δεχόμαστε. Λοιπόν, στο καπάκι εδώ έχετε ταχεία πρόσβαση από μπροστά, άρα μπορείτε να έχετε και άλλα υλικά, γυαλιά κλπ. Το καπάκι αφαιρείται, όπως βλέπετε εδώ, με αυτόν εδώ τον ημάντα και με αυτούς εδώ τους ημάντες. Έχει τεράστιο εύρος, πόσο ψηλά μπορεί να πάει. Μπορούμε να το φτάσουμε. Προφανώς το ίδιο ισχύει και από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, τώρα δεν το εξαντλήσουμε τελείως, αλλά φανταστείτε ότι το καπάκι μπορεί να ανέβει εδώ, άρα να βάλουμε πάρα πολλά υλικά διαμέσως και φυλάστιχα γύρω-γύρω για να τα καλυπώσει. Το καπάκι από μόνο του αφαιρείται και γίνεται ένας γυλιός μπανάνα. Επίσης, κάτι που έχει μεγάλη σημασία είναι το καπάκι
Έχει από πάνω οι μάντες για υλικά με τρίεμες Duraflex που έχουν την Pelagon, πολύ καλή ποιότητα. Λοιπόν, και μπορούμε να προσθέσουμε υλικά εδώ, εδώ ή να χρησιμοποιήσουμε και αυτά εδώ τα rings και να πάμε εδώ τα υλικά μας. Βέλκρο, να βάλουμε σήμα ή ό,τι άλλο χρειαστούμε. Και πάμε να το δούμε από το πλάι καταρχήν. Πλαϊνή αποσπόμενη θήκη με μολ που γίνονται αυτό που λέμε sustainment bags, δηλαδή όταν θέλουμε να επιχειρήσουμε αφήνουμε τον μπέργκι μας σε αυτό το πεδίο μας και έχουμε μία και μία-δύο θήκες που μπορούμε να τις προσαρμόσουμε στο γυλαίκο μάχης μας, στο φορέα μας ή οτιδήποτε άλλο και να επιχειρήσουμε ανεξάρτητα. Όλο μολ. Βγάζοντας τις θήκες, μένουμε όλοι εδώ που σημαίνει ότι μπορούμε να βάλουμε και άλλου είδους θήκες, μπορούμε να βάλουμε πιο μεγάλες θήκες ή οτιδήποτε άλλο. Επίσης έχει εδώ την κλασική τσέπη που μπορούμε κάθε τα είδη να τα περάσουμε και να τα έχουμε ασφαλίσει εδώ. Πολύ σημαντική πρόβλεψη. Αυτοί οι δύο οι μάντες που βλέπετε στην παρούσα περίπτωση να σταθεροποιούν τις θήκες λειτουργούν και ως οι μάντες συμπίεσης. Έχουμε έναν και έναν δύο και από τις δύο πλευρές, ραμμένους εδώ. Άρα συμπιέζουμε από εδώ τις πλαινές θήκες ή το χώρο προωθικών και αντίστοιχα δύο τέτοιοι μάντες υπάρχουν και εδώ για να συμπιέσουν τον κυρίως χώρο. Άρα το σύνολο του μπέργκιν και φυσικά υπάρχουν κάθε τη μάντη συμπίεσης που είναι αυτή εδώ και αυτή εδώ. Το σύνολο του μπέργκιν λοιπόν λειτουργεί σαν ένας τεράστιος σάκος συμπίεσης βοηθώντας πάρα πολύ τη μείωση του όγκου των πραγμάτων που μεταφέρουμε. Άρα τα 65 λίτρα θα γίνουν υπέρα αρκετά. Έχουμε διπλό snow apron εδώ. Το ένα είναι αυτό εδώ, διπλό κλείσιμο. Εδώ που είναι ουσιαστικά στο τελείωμα της κοντούρας μας και το snow apron πιο πάνω για να ασφαλίσουμε περαιτέρω τα υλικά μας. Επίσης έχουμε πρόσβαση από εδώ, το κάτω μέρος του μπέργκιν, που εδώ μπορεί να διαμερισματοποιηθεί, έχει δηλαδή ένα διάφραγμα εδώ που σφίγγει με κορδόνι και μπορούμε να το χωρίσουμε εδώ για να έχουμε κάτω κάποια είδη, πάνω κάποια άλλα είδη και πρόσβαση στα κάτω από εδώ, στα πάνω από εδώ. Πολύ σημαντική είναι το μεγαλύτερο. Επίσης, οι μάντες σύσφυξης που είπαμε πριν έχουν το καλό ότι εδώ ρυθμίζουν με αυτήν εδώ την αγκράφα, άρα μπορούμε να τον έχουμε τον ημάντα πολύ χαλαρό το κάτω μέρος, γιατί θέλουμε εδώ για παράδειγμα να περάσουμε κάτι, να κρεμάσουμε κάτι και να σφίγγουμε από εδώ και πάνω χωρίς αυτό να μας επηρεάζει εδώ. Όπως βλέπετε έσφιξα εδώ, αλλά εδώ το έχω αφήσει λάσκα. Δεν χρειάζεται να πάρω τα μπόσικα όλα μαζί δηλαδή. Αν θέλεις από την άλλη μπορώ κάλλιστα να πάρω τα μπόσικα μου εδώ πέρα και να τελειώνει η ιστορία. Λοιπόν, φυσικά το σύνολο είναι κοντούρα, 500, ok. 500 δεν είναι αυτό όμως, αλλά... Με 500D, κοντούρα, 100% nylon. Λεπτό υλικό για μπέργκιν, αλλά αυτό σας γλυκώνει βάρος και δεν είναι σίγουρο ότι χρειάζεται πιο βαρύ από 500. Στο κάτω κάτω της δοχής, αν φοβάστε για σκησίματα κλπ, βάλτε ένα δεύτερο κάλυμα προστασίας ή χρησιμοποιήστε το κάλυμα για τροποποίησης. Λοιπόν, είναι ένα πολύ καλό δεμένο σύνολο. Η τιμή είναι εξωφρενικά καλή και είναι εξωφρενικά καλή για λόγους της εταιρείας και είναι εξωφρενικά καλή μόνο σε αυτό το χρώμα, μόνο σε ελληνική παραλλαγή, γι' αυτό είπαμε μόνο για τους λάτρες της ελληνικής παραλλαγής ότι είναι μια τρομερή ευκαιρία. Λοιπόν, πραγματικά, αν ψάχνετε ένα μπέργκιν ελληνικής παραλλαγής, δεν θα βρείτε καλύτερη ευκαιρία από αυτό, ούτε τώρα, ούτε πολύ καιρό από τώρα. Αξιοποιήστε αυτή την ευκαιρία, που είναι το άσφαλτο δώρο, αν θέλετε μπέργκιν ελληνικής παραλλαγής, επαναλαμβάνετε μόνο. Λοιπόν, μια πολύ καλή περίπτωση, αξίζει τα λεφτά της μέχρι τελευταία δραμίδος. Να την έχετε για πολλά πολλά χρόνια και θα σας κάνει δουλειά. Αυτά και στο πανηγύρι μου θα είναι περισσότερες λύσεις από τους εγώ σας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας υπόλοιπο.